διευθύντρια της πρωτοβάθμισης κυρία Στρατάκη, και έδωσε για χθες κάποια στοιχεία ότι 1110 μαθητές και μαθήτριες δεν πήγαν στο σχολείο. Υπάρχει ο φόβος. Είναι λογικό. Υπάρχει ο φόβος από τους γονείς που προσπαθούν με αυτόν τον τρόπο να προστατεύσουν τα παιδιά τους. Εσείς πώς το βλέπετε εμείς, όλο αυτό? Καταρχήν εμείς έχουμε κάνει εδώ και πάρα πολύ καιρό που είχαμε κάνει έγγραφο και λέγαμε για αυτό που τώρα γινόμαστε, ήμασταν προφητικοί, ότι αυτό που λέγαμε από την αρχή, ότι θα έπρεπε να υπάρχουν αραίους των μαθητών στην τάξη και να μην υπάρχουν συγχωνεύσει τα τμήματα. Mm-hmm. Από την αρχή αυτό το είχαμε ζητήσει, το οποίο υπήρχε σε κάποια σχολεία, λόγω της έλλειψης προσωπικού, διδακτικού προσωπικού, που συγχωνεύαν σχολεία με κάνα τμήματα με 25 και 26 παιδιά. Και είχαμε και από την αρχή είπαμε ότι είναι λάθος αυτό, σε μια κατάσταση πανδημίας να γίνεται αυτό. Βέβαια τώρα σήμερα διάβασα ότι το Υπουργείο Παιδείας άμεσα θα κάνει προσλήψεις αναπληρωτών δασκάλων και καθηγητών για να στελεχώσει τα σχολεία. Αυτό είναι ένα θετικό βήμα, γιατί όντως υπήρχε έλλειψη προσωπικού και γι' αυτό υπήρχαν οι συγχωνεύσεις. Μακάρι να αυτή η πρόσληψη να φέρει και αραίως στα τμήματα να βοηθήσει λίγο την κατάσταση. Η άποψή σας ποια είναι πάντως? Πρέπει να ανοίξουν τα σχολεία, γιατί τόσο οι ειδικοί όσο και οι εκπαιδευτικοί τονίζουν ότι τα σχολεία πρέπει να είναι ανοιχτά για πολλούς και διάφορους λόγους, πέρα από εκπαιδευτικούς και για ψυχολογικούς για τα παιδιά. Το συμμερίζεστε αυτό? Αυτό το συμμεριζόμαστε κι εμείς, γιατί η αλήθεια είναι ότι πρέπει να είναι ανοιχτά τα σχολεία. Εμείς είχαμε μόνο μία μικρή ένσταση στο γεγονός ότι είπαμε ότι ίσως θα μπορούσε, επειδή οι επιδημιολόγοι μίλησαν για έξαρση στο πρώτο 15ήμερο του Ιανουάριου, αν μόνο για μία εβδομάδα μπορούσαν τα σχολεία να πάνε πίσω, αλλά όπως γνωρίζετε, για να μην κρυβόμαστε κιόλας, ότι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή πλατφόρμα WebEx, αφού δεν υπάρχει σύμβαση της Cisco με το Υπουργείο Παιδείας. Ξέρετε ότι έχει διαλυθεί αυτό το πράγμα, διότι θεωρήθηκε παράνομο για διάφορους λόγους. Ναι. Άρα πώς θα κρατούσαν τα παιδιά στο σχολείο και τους δασκάλους, πώς θα κάνανε μάθημα, αφού δεν υπήρχε και πλατφόρμα, έτσι. Ναι. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ήταν αδύνατο να γίνει αυτό το πράγμα, και να θέλανε και να είχαν πρόθεση, όπως σε άλλες χώρες που ανοίξαν λίγο αργότερα τα σχολεία κτλ. Σε εμάς δεν μπορούσε να γίνει αυτό. Και ίσως και γι' αυτό να... αρκετοί γονείς να προτίμησαν να τα κρατήσουν. Αυτό ακριβώς. Και ακούγοντας λοιπόν και οι γονείς τους γιατρούς και τους επιδημιολόγους ότι θα πρέπει να προσέχουμε, γιατί το πρώτο 15ο τον Αρίο θα υπάρξει έξαρση, φροντίζουν οι ίδιοι οι γονείς να προστατεύσουν όσο μπορούν τα παιδιά τους, μήπως και καταφέρουν και δεν νοσήσουν. Εντάξει, τώρα και η λογική αυτή της αγέλης που λέμε και τα λοιπά, δεν ξέρω που θα μας βγάλει. Βέβαια η Όμικρον έχει αποδειχθεί ότι είναι μια αυτή τη στιγμή ο ιός, ότι πολύ γρήγορα μεταδίδεται. Πάρα πολύ γρήγορα, αλλά για όσους τουλάχιστον έχουν κάνει εμβόλιο, δείχνει ότι είναι κάτι το οποίο το περνάνε ελαφριά. Και νομίζω ότι και αυτές οι μέρες, τουλάχιστον αυτή η εβδομάδα, θα δείξει τελικά αν ήταν σωστή ή όχι. Σωστά, ναι. Και εγώ το πιστεύω αυτό. Πάντως με αρκετούς που μιλάω, ας πούμε, γενικά και με γονείς που ή ήδη έχουν νοσήσει ή με τα παιδιά τους και έχουν εμβολιαστεί, δείχνει ότι λένε ότι το περνάνε σαν μια ελαφριά γρήπη. Μάλιστα. Και λέει εντάξει, ότι κάποιοι ας πούμε λένε τουλάχιστον το περάσαμε, να έχουμε και άλλα αντισώματα, να λίγο να ψυχολογικά να ηρεμήσουμε και να μην φοβόμαστε τόσο πολύ. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν πρέπει να προσέχουμε. Ακριβώς. Έτσι, δηλαδή πρέπει να κρατάμε τα μέτρα. Είναι και το πρόβλημα, δηλαδή είναι πολλά. Δηλαδή στα σχολεία είναι και το πρόβλημα το οποίο επίσης έχουμε θίξει με τις καθαρίστριες. Οι οποίες δυστυχώς οι 3 ώρες τώρα συμβάσεις δεν βοηθάνε. Συνεχίζεται αυτό το πρόβλημα. Συνεχίζεται, δυστυχώς συνεχίζεται. Μάλιστα. Και αυτό δεν βοηθάει. Δηλαδή δεν μπορείς από τη μια να φέρεις τα παιδιά στα σχολεία και από την άλλη να έχεις το θέμα ότι δεν μπορεί η καθαρίστρια κάθεται να κάνει τη δουλειά της σωστά, λόγω ότι με τις 3 ώρες τι να προλάβει να κάνει. Και κάποιοι συστέλνουν και σε 2 σχολεία. Ακριβώς. Τραγικό δηλαδή και αυτό. Θα κάνετε κάποια παρέμβαση πάνω σε αυτό? Είχαμε κάνει παρέμβαση. Ναι. Είχαμε κάνει παρέμβαση και είχαμε πάει και στο Δήμο και είχαμε μιλήσει. Ναι. Και μάλιστα, να είμαι ειλικρινής, θέσαμε σαν συγκριτικό μέτρο το ότι γιατί στη Δυτική Λέσβο ο Δήμαρχος μπόρεσε και κάλυψε τις καθαρίστρες και τις έκανε περισσότερες ώρες κτλ. Και εσείς δεν μπορείτε, εντάξει, λέει ότι
τα σχολεία είναι περισσότερα στο Δήμο Μυτιλήνης από την Αισθητική Λέσβο. Ναι. Είναι πολύ περισσότερα και δεν έχουν τις οικονομικές, την οικονομική δυνατότητα να καλύψουν και περισσότερες ώρες. Κοιτάξτε, δείτε, έχουν δίκιο και αυτοί οι γονείς που προβληματίζονται, και εγώ αν ήμουν, είχα ένα παιδάκι, θα έλεγα μήπως να μην το πάω στο σχολείο, αν μάθαινα ότι είχε κρούσματα ένα σχολείο, να έλεγα ας περάσει και αυτή η εβδομάδα και μετά να το πάω. Υπήρχαν κάποιοι γονείς που δεν τα φέραν τα παιδάκια τους στο σχολείο, περίπου 400 μαθητές, από ό,τι έχω μάθει και έχω συλλέξει κάποια στοιχεία που είναι νηπιαγωγεία, στα νηπιαγωγεία δεν τα πήγαν οι γονείς. Στα δε δημοτικά σχολεία περίπου 700 μαθητές. Στον Λέσβο. Ναι. Αυτό που σας λέω είναι εδώ για τη Λέσβο. Για τη Λίμνο είναι 127 μαθητές στα νηπιαγωγεία και 200 μαθητές στα δημοτικά σχολεία. Βέβαια το σύνολο των μαθητών μας είναι 7.000. Δεν είναι τόσο πολύ ο αριθμός τόσο μεγάλος, αλλά πάντως υπήρξαν και γονείς οι οποίοι φοβηθήκανε και δεν τα φέρουν τα παιδάκια τους. Ας κάνουν τα self-test και να μην φοβούνται. Στο σχολείο είναι προστατευμένα τα